Πρόσφατα πήρα ένα σχόλιο που έλεγε «Πώς πάει η ζωή στην Ελβετία, Ματίνα? Δεν βλέπω να έχεις θέληση ενσωμάτωσης. Καλό κουράγιο, τα πέρασα και σε καταλαβαίνω». Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι αυτό το σχόλιο με έκανε να σταθώ και με έκανε να ανεβάσω αυτό το βίντεο ενώ δεν ήταν στο πρόγραμμα. Γιατί αυτή η μικρή φράση «δεν βλέπω θέληση ενσωμάτωσης» κρύβει από πίσω της μία ολόκληρη νοοτροπία για το τι περιμένουμε από έναν άνθρωπο που είναι μετανάστης. Καταρχήν να ευχαριστήσω την Κλεό που με παρακολουθεί, πολύ συχνά σχολιάζει τα βίντεό μου και την ευχαριστώ θερμά για την πάσα που μου έδωσε για να ανεβάσω αυτό το βίντεο. Ζω στην Ελβετία 11 χρόνια. Έχω χτίσει τη ζωή μου εδώ. Σπίτι, λογαριασμούς, δουλειά, μικρή ρουτίνα, γιατρούς, υπηρεσίες, καθημερινές διαδρομές. Όπως καταλαβαίνεις, η ζωή μου δεν είναι μια περιπέτεια στο εξωτερικό. Είναι η κανονική μου καθημερινότητα. Και παράλληλα έχω μέσα μου μια Ελλάδα η οποία δεν έζησε ποτέ. Τη γλώσσα μου, τις αναμνήσεις μου, τους ανθρώπους μου. Οπότε όταν ακούω «δεν βλέπω θέληση ενσωμάτωσης», η πρώτη μου ερώτηση είναι «τι σημαίνει ενσωμάτωση για σένα? Πώς τη μετράς? Μετριέται με τα χρόνια? Σε χαρτιά, σε προσφορά ή σε κάτι άλλο?» Για πολλούς ενσωμάτωση σημαίνει ένα αόρατο checklist. Να μάθεις τη γλώσσα όσο πιο τέλεια γίνεται, να βρεις δουλειά, να μην μιλάς πολύ για την πατρίδα σου, να μην λες ότι σου λείπει, να μην μιλάς για ρατσισμό, για δυσκολίες, για μοναξιά, να λες όλα καλά. Όλα εδώ είναι υπέροχα. Και εκεί να τελειώνει η κουβέντα. Αν το δούμε έτσι, ότι αυτή είναι η ενσωμάτωση, ναι, τότε θα συμφωνήσω. Μπορείς να είσαι 24 ώρες το 24ωρο με ένα χαμόγελο στα χείλη, φυσικά. Αλλά η ζωή δεν είναι φυλάδιο τουριστικού γραφείου. Για μένα, ενσωμάτωση δεν σημαίνει να σβήσω την Ελλάδα από μέσα μου. Δεν σημαίνει να ντρέπομαι που μπορώ και νοσταλγώ ή που μπορώ και συγκρίνω ή που λέω αυτό με δυσκολεύει. Δεν σημαίνει επίσης να παίζω το ρόλο της τέλειας μετανάστριας που δεν έχει κανένα παράπονο και μετά από 11 χρόνια πετάει και καμιά γερμανική ή αγγλική κουβέντα γιατί έχει ξεχάσει λίγο τα ελληνικά της. Για μένα ενσωμάτωση σημαίνει πρώτα απ' όλα να μπορώ να στέκομαι με αξιοπρέπεια στη χώρα που είμαι. Να δουλεύω, να πληρώνω τους φόρους μου, να σέβομαι τους νόμους και τους ανθρώπους γύρω μου, να προσπαθώ με τη γλώσσα και την νοοτροπία όσο μπορώ και ταυτόχρονα να έχω τα μάτια μου ανοιχτά. Να μπορώ να πω ναι, εδώ νιώθω ξένη. Εκεί με δυσκολεύει το σύστημα της χώρας που είμαι. Εδώ βλέπω έναν τοίχο που δεν βλέπει κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι γέννημα θρέμα στη χώρα που είμαι. Το να μιλάς για αυτά δεν σημαίνει ότι δεν έχεις θέληση ενσωμάτωσης. Είναι ότι έχεις τα μάτια σου ανοιχτά. Σημαίνει ότι δεν φοράς μάσκα για να χωρέσεις σε μία εικόνα. Φυσικά η ενσωμάτωση είναι μία σχέση δύο πλευρών, όπως την καταλαβαίνω τουλάχιστον εγώ. Δεν είναι εσύ άλλαξε τα πάντα και εμείς θα μείνουμε ακριβώς οι ίδιοι. Είναι εγώ κάνω βήματα προς τη χώρα, μαθαίνω τη γλώσσα, σέβομαι τους κανόνες, προσπαθώ να καταλάβω την νοοτροπία και η χώρα, οι άνθρωποι κάνουν βήματα προς εμένα. Με βλέπουν, με ακούνε, δεν με κρατάνε για πάντα στην κατηγορία οι ξένοι, μου δίνουν χώρο να υπάρχω όπως είμαι. Θέλω να σου δώσω μια εικόνα. Όταν πας σε μια ξένη χώρα, σε μια νέα χώρα, νιώθεις λίγο σαν παιδί σε σώμα ενήλικα. Δεν ξέρεις που να πας, πώς να συμπληρώσεις ένα χαρτί, τι θεωρείται αγένεια, τι θεωρείται ευγένεια, πώς ζητάς κάτι χωρίς να νιώσεις γελίος και κάπου ανάμεσα σε όλα αυτά πρέπει να ενσωματωθείς. Είναι σαν να σου λένε τρέξε, αλλά με παπούτσια που δεν είναι στο νούμερό σου. Εσύ από την άλλη κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς, αλλά σε κάθε σου βήμα κάτι σε πονάει, κάτι σε χτυπάει. Και φυσικά μέσα σε αυτή τη διαδικασία υπάρχει και το συναισθηματικό κομμάτι, που δεν φαίνεται πουθενά στα χαρτιά. Στην Ελλάδα είσαι αυτή που έφυγε, στη νέα χώρα είσαι η Ελληνίδα και εσύ προσπαθείς να χωρέσεις και στις δύο χωρίς να σπάσεις. Εκεί για μένα κρύβεται και το πιο αληθινό κομμάτι της ενσωμάτωσης. Όχι όταν πάψεις να αγαπάς την πατρίδα σου, αλλά όταν μπορείς να αγαπάς την πατρίδα σου, αλλά και τη νέα χώρα που βρίσκεσαι. Και ιδίως χωρίς να χρειάζεται να δικαιολογείσαι. Θέλω να σου το πω απλά και να το καταλάβεις. Δεν χρειάζεται να διαλέξω μία πατρίδα για να είμαι η σωστή. Μπορώ να αγαπώ την Ελλάδα και την Ελβετία ταυτόχρονα. Μπορώ να αγαπώ την Ελλάδα αλλά να ζω στην Ελβετία. Μπορώ επίσης να μιλάω για τα όμορφα, για τα άσχημα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν έχω θέληση ενσωμάτωσης. Η πραγματική θέληση ενσωμάτωσης φαίνεται αλλιώς. Στο ότι ξυπνάς κάθε μέρα σε μια χώρα η οποία δεν είναι δική σου.
και συνεχίζεις κάθε μέρα και προσπαθείς. Το ότι πηγαίνεις σε ραντεβού, το ότι πηγαίνεις στη δουλειά σου και προσπαθείς ακόμη και όταν νιώθεις ότι δεν σε καταλαβαίνουν. Στο ότι χτίζεις τη ζωή σου ξανά και ξανά από την αρχή. Οπότε, αν με ρωτάς, με ενόχλησε αυτό το σχόλιο? Όχι, αλλά με έκανε να σκεφτώ. Και γι' αυτό με έναν τρόπο το εκτιμώ αυτό το σχόλιο, γιατί όπως σου είπα μου έδωσε πάσα να κάνω αυτό το βίντεο. Γιατί μου έδωσε την ευκαιρία να μιλήσω δυνατά αυτό που πολλοί σκεφτόμαστε σιωπηλά. Και θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο με λίγες ερωτήσεις. Αν ζεις στο εξωτερικό, τι σημαίνει για σένα θέληση ενσωμάτωσης? Τι ήταν πιο δύσκολο, η γλώσσα, οι φιλίες ή να σταματήσεις να απολογείσαι που βρίσκεσαι σε αυτή τη χώρα? Και αν δεν έχεις ζήσει ποτέ στο εξωτερικό, αλλά είσαι στη χώρα σου, έχω τις εξής ερωτήσεις. Όταν βλέπεις ένα μετανάστη, τι είναι το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό? Έχεις πιάσει ποτέ τον εαυτό σου να λες για ένα μετανάστη δεν προσπαθεί αρκετά? Και πόσα από αυτά που σκέφτεσαι για κάποιο μετανάστη στηρίζονται στην πραγματική του ιστορία και όχι σε στερεότυπα και ιστορίες που έχεις ακούσει? Αν κάτι από όλα αυτά σε άγγιξε, γράψε το δικό σου σχόλιο, γράψε μου τη δική σου εμπειρία, ειδικά αν ζεις χρόνια εκτός πατρίδας. Και αν θες να συνεχίσουμε τέτοιες κουβέντες, κάνε εγγραφή στο κανάλι για να δίνουμε μαζί λίγο πιο ανθρώπινο νόημα σε λέξεις που τις ακούμε πολύ, αλλά σπάνια τις εξηγούμε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.